Γεια σας φίλοι μου. Πού πάμε? Πάμε στο σούπερ μάρκετ. Ναι, οι δυο μας σήμερα. Δεν έχουμε παρέα. Οπότε πάμε στο σούπερ μάρκετ. Βλέπετε εδώ, πήραμε και καφέ. Έχει πάρα πολλούς καφέδες έτσι, φθινοπορεινούς, που μας αρέσουν. Λοιπόν, και εδώ βλέπετε έτσι μια μικρή ποικιλία από λιχουδιές. Έχει ντονατσάκια, έχει μπισκότα, έχει pop cakes, cakes. Βλέπετε εδώ και κάτι ωραία μπισκότα σε σχήμα γοργόνας. Γενικά το Target δεν έχει τόσο μεγάλη ποικιλία. Αχ, και αυτά εδώ είναι τα μπισκότα με σοκολάτα που μου αρέσουν πάρα πολύ. Όσο έχει το Walmart σε λιχουδιές, αλλά έχει κάποια πολύ ωραία και πολύ νόστιμα μπισκότα. Δείτε εδώ, σας τα δείχνουμε λιγάκι. Και γενικά το συγκεκριμένο έτσι θεωρείται και λίγο πιο ακριβό σαν σούπερ μάρκετ. Και έχουν και πάρα πολλές ελλείψεις γενικά στα ράφια τους, στα ψυγεία τους, παρατηρήσαμε. Δείτε, δηλαδή εδώ βλέπετε αρκετά κενά που στο Walmart είναι γεμάτα όλα. Τώρα συγκριτικά έτσι με τα σούπερ μάρκετ στην Ελλάδα, μπορούμε να πούμε ότι το Target είναι πιο ακριβό θα έλεγα. Τώρα σε κάποια πράγματα. Το Walmart θα έλεγα ότι ίσως είναι αρκετά κοντά στις τιμές που έχουμε στην Ελλάδα. Και ίσως σε κάποια πράγματα είναι και λίγο φθηνότερα. Λοιπόν, και εδώ βλέπετε τα ψυγεία έτσι με λαχανικά, με κάποια φρούτα. Δείτε εδώ. Έχουν και κομμένα φρούτα, συνήθως παίρνουμε κομμένο ανανά από εδώ. Έχει blueberries, cranberries, ό,τι θέλετε. Και εδώ βλέπετε και άλλους καφέδες και άλλες κρέμες, σαντιγί, γάλατα, έχει και γάλα μυγδάλου, έχει διάφορες γεύσεις. Γενικά εντάξει, τους καφέδες μπορώ να πω ότι έχουν αρκετά μεγάλη ποικιλία, αλλά πάλι θα συγκρίνω και θα πω ότι στο Walmart έχει πολύ μεγαλύτερη ποικιλία και βλέπετε και θα σας τους δείξουμε και βλέπετε όπως είπαμε και αρκετά κενά. Αυτά πέρσι δεν υπήρχαν, πάντα ήταν γεμάτα όλα τα ράφια, τώρα δεν ξέρω τι έχει γίνει και στην Αμερική λόγω κάποιων αλλαγών που έχουν συμβεί. Και σε όποιο σούπερ μάρκετ να πάμε, εμείς πάντα θα κολλήσουμε εδώ στους καφέδες, κρύους, ζεστούς. Έχει και κάρα με μακιάτο. Θυμίσου να πάρουμε παγωτό που θέλουμε. Ναι. Εγώ κρυώνω δεν μπορώ να Πήραμε λεμονάδα. Παιδιά, έχει τρομερούς καφέδες, έτσι. Αφήστε με μέναν εδώ. Καλά, σε αφήνω και σε παίρνω στο τέλος. Ναι. Θα σου κάνω μια ξενάγηση, ρε παιδιά. Αντιδράει. Ποιος αντιδράει? Εδώ, εσύ. Κρυώνω στα ψυγεία. Εδώ δεν είναι όμως ψυγεία. Δεν σου είπα να μην μπούμε, αφού μπήκα. Ναι. Πάρα πολλά πράγματα. Έφεγα μια εξαιρετική μιλόπιτα και αυτό θέλω. Οι Αμερικάνοι τα έχουν όλα λιγμένα στο σούπερ μάρκετ για αρχή. Ναι, παιδιά. Όταν είναι να πάρετε κάτι από την Αμερική πρέπει να το κοιτάτε. Εδώ τους έχει φοβηθεί το μάτι μου. Αλλιώς στην αρχή αυτό το παίρνω όλα. Ναι. Να δούμε. Να, Caesar είναι. Ωραία. Την ημερομηνία λήξης. Αυτό πρέπει να κοιτάτε πάντα. Ναι. Γι' αυτό είναι έτσι οι Αμερικάνοι, γιατί παίρνουν λιγμένα. Λοιπόν, εδώ θα πάρω έναν καφέ. Θα το πάρω στην Ελλάδα εγώ αυτό. Μπορώ να το πάρω. Εγώ πού θα βρω όμως? Παιδιά, στην Ελλάδα η Starbucks είναι πιο φθηνή από ό,τι στην Αμερική που είναι η χώρα τους. Και αφού κάναμε 10 ώρες στους καφέδες, ήρθαμε να δούμε και λίγο τα είδη σπιτιού. Η μαμά βρήκε αυτή την υπέροχη αλυσίδα. Έχει γενικά ωραία πράγματα, ωραία είδη σπιτιού. Βλέπετε, εδώ θα σας δείξουμε κάποια πραγματάκια. Εδώ βρήκα και ένα ρούζ εγώ που μου άρεσε πάρα πολύ έτσι όπως το είδα. Είναι υγρό ρούζ. Δεν το πήρα βέβαια, αλλά μου άρεσε. Και εδώ έχει διάφορα μυστ, διάφορα κεράκια, πετσέτες. Βλέπετε εδώ.
καθρέφτες. Αυτό άρεσε πάρα πολύ στη μαμά, αλλά πείτε μου πώς θα το πάρουμε αυτό να το φέρουμε στην Ελλάδα, δεν γίνεται. Οπότε δυστυχώς δεν το πήραμε, αν και της άρεσε πάρα πολύ. Και συνεχίζουμε με κάποια έτσι είδη και διακοσμητικά για το σπίτι. Να, δείτε εδώ, σας δείχνουμε. Έχει κυροπήγια, ποτήρια, διάφορα πράγματα. Παρακάτω θα σας δείξουμε και κάτι ωραίες τσαγέρες που βρήκαμε. Εμένα μου άρεσε σε άλλο χρώμα, στη μαμά άρεσε σε άλλο χρώμα. Να δείτε εδώ, έχει διάφορα πράγματα. Δεν θα λέγαμε ότι είναι και πολύ φθηνά νομίζω. Βλέπετε τις τιμές, 14,99 αυτή η κορνίζα. Είναι μικρούλες, είναι πάρα πολύ όμορφες βέβαια, αλλά είναι μικρές. Πολύ ιδιαίτερες. Πολύ ωραίες κορνίζες και ένα πορτατίφ μικρό. Που μου άρεσε πολύ στη εμένα, Αντιγόνη. Ναι. Αλλά πού να το βάλουμε, να το φέρουμε. Μαξιλάρια εδώ. Πολύ μου αρέσουν αυτά τα καρό. Ναι, ήδη έχουν βάλει φθινοπορεινά. Να, και αυτά τα ποτήρια είναι πάρα πολύ όμορφα. Μπολάκια. Έχει διάφορα πράγματα. Και εντάξει, δεν γίνεται να μην δούμε είδη σπιτιού και να τα αφήσουμε έτσι. Βάζα, λουλούδια. Αρκετά ακριβά τα ψεύτικα τα λουλούδια. Και εδώ η μαμά βρήκε κάτι έτσι ριχτάρια, κουβερτούλες. Αχ, οι τσαγέρες που σας έλεγα. Αχ, μου αρέσουν πάρα πολύ. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το χρώμα. Αν μπορούσα και είχα χώρο θα την έπαιρνα, αλήθεια. Της μέντας. Ναι, αυτό της μέντας το χρώμα. Γενικά μας αρέσει και η μαμά, δεν μπορούσα να την ανοίξω τελικά την τσαγέρα. Και η μαμά βρήκε το χρώμα το δικό της. Το σπασμένο. Λευκό. Είναι λευκό νομίζω. Ναι, σαν σπασμένο μου φάνηκε. Έχει και σε καφέ όπως είδατε. Δείτε εδώ. Πάλι, εκεί. Εκεί, η τσαγέρα με κυνηγάει, αλλά δεν την πήρα τελικά. Πού να τη μεταφέρουμε την Αμερική. Εδώ είναι κόφτη τυριού. Ναι, Καλά το είπα. Ναι. Και είναι βαρύ, καλέ μου, πολύ βαρύ. Δηλαδή δεν γίνεται να μεταφερθεί με τίποτα. Κούπες εδώ. Βλέπετε, έχει διάφορα πραγματάκια για το σπίτι. Η Αμερική γενικά είναι η χαρά του καταναλωτή. Αφήστε τα. Ένα σούπερ μάρκετ πας και εδώ και αυτό πολύ ωραίος δίσκος έτσι πέτρινος. Δείτε εδώ, βάζα. Έχει διάφορα πραγματάκια. Και αυτό εδώ για ξύδι και λάδι φανταστικό. Η Αντιγόνη το ήθελε, αλλά είπαμε, δεν μπορούμε να τα μεταφέρουμε. Εδώ θα πίνα άνετα το κοκτέιλ μου, μια μαργαρίτα. Εδώ δείτε εδώ πραγματάκια. Βλέπετε και τις τιμές έτσι για να δείτε λίγο περίπου πώς είναι οι τιμές εδώ στην Αμερική. Λοιπόν, τα ψώνια μας τελειώσανε και γυρίζουμε πίσω. Ναι. Σε 800 πόδια. Στρίψτε δεξιά στη βοηθητική οδό. Τα πόδια. Εδώ έχουμε πόδια, δεν έχουμε μέτρα, δεν έχουμε τέτοια. Οι Αμερικάνοι έχουν τα δικά τους. Μίλια, ναι. Περιμένουμε τώρα μια γιαγιάκα, είναι μπροστά, η οποία είναι από το Τένεσις. Δεν τη βλέπω να φεύγει. Για μένα λες τώρα. Όχι, είναι μπροστά η γιαγιά. Με το αυτοκίνητο. Μην πες πίσω φοβάμαι. Ναι, αυτό. Μήπως να κάνουμε εμείς πίσω. Δεν μπορώ να πω ότι είχε και πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία. Συμφωνείς? Δεν είχε. Δεν νομίζω. Στο Walmart. Νομίζω είχε πολύ μεγαλύτερη ποικιλία. Το επισκεφτούμε και αυτό κάποια στιγμή. Το έχουμε επισκεφτεί. Εμένα εκεί μ' άρεσε, αλλά λέει εδώ έχει αυτό. Τέλος πάντων πήγαμε. Α, να, έφυγε η γιαγιά. Εμείς δεν έχουμε φύγει. Οπότε φεύγουμε κι εμείς. Ναι, θα φύγουμε τώρα. Τα λέμε. I woke up today feeling like royalty. The sky is dripping gold and wrapping around me. Λοιπόν, και βλέπετε εδώ κίνηση. Έχουμε πέσει σε συναυλία και δεν μπορούμε να γυρίσουμε στο σπίτι μας. Και μάλλον ό,τι πράγματα πήραμε το σούπερ μάρκετ δεν τα βλέπω και καλά. Δεν ξέρω αν μπορείτε να δείτε, αν θα κάνω ένα zoom να δείτε τι γίνεται. Βλέπετε, είναι σαν ένα μεγάλο φιδάκι. Σε πόση ώρα λες να φτάσουμε? Του χρόνου. Του χρόνου, η Αντιγόνη έχει απογοητευτεί. Όχι, δεν έχω απογοητευτεί, έχω εκνευριστεί. Για την ακρίβεια. Να σας πω και όλο αυτό γίνεται γιατί κάποιο ρώσο συγκρότημα, αμερικάνικο, κάνει συναυλία. Και γι' αυτό γίνεται όλο αυτό το χάλι. Γυρίσαμε από το σούπερ μάρκετ
Και τι πήραμε. Λοιπόν, Εδώ. αυτά είναι γιαουρτάκια, τα πήρα για την Εφέλη. Είναι σαν γρανίτα σε στυλ και είναι με φράουλα και με cotton candy και τα δημιουργείται μαλλί της γριάς. Είναι πολύ ωραία, τις τα έχω ξαναπάρει, έχει βιταμίνη Α και D και είναι πολύ νόστιμα, τις αρέσουνε. Συνεχίζω, θα τα λέω εγώ. Αυτά είναι φανταστικά, είναι bread sticks με σκόρδο. Είναι μακρόστενα ψωμάκια, πολύ μαλακά, πεντανόστιμα. Λέω να τα κάνουμε με μπιφτέκι, να το ανοίξω και να τα γεμίσουμε με μπιφτέκι. Και αυτό γίνεται. Ναι. Λοιπόν, εδώ έχουμε πάρει honey buns. Να κοιτάξουμε την ημερομηνία λήξης. Γιατί μια φορά μας τα είχαν φέρει λιγμένα. Στην Αμερική Πού είναι? ξέρετε ότι πρέπει να κοιτάμε συνέχεια τις ημερομηνίες λήξης. Τι λέει? 28 Αυγούστου. Εντάξει, θα τα έχουμε φάει. Είναι φανταστικά, πολύ νόστιμα, πολύ μαλακά. Είναι τόσο μαλακά, είναι υπέροχα. Λοιπόν. Εδώ, ναι, για να το βάλουμε κατάψυξη. Εδώ ένα παγωτάκι, σοκολάτα, βανιλιά, φράουλα. Μαμά, βάλ το μέσα. Και συνεχίζω. Αυτά εδώ είναι ζελεδάκια φρούτων. Αρέσουν πάρα πολύ στην Εφέλη και έχουν βιταμίνες μέσα και δεν έχουν και γλουτένι. Δεν τα έχει δει ακόμα, αλλιώς τα έχει έρθει. Λοιπόν, έχουμε πάρει και αυτά εδώ τα ψωμάκια που μας αρέσουν πάρα πολύ. Δείτε, σκορδόψωμα είναι και υπάρχουν και με τυρί που έχουμε πάρει. Αυτά εδώ που αρέσουν πάρα πολύ στην Μοτσαρέλα στίξη για την Εφέλη που τρελαίνεται. Τρώει κάθε μέρα, της αρέσουν πολύ. Τα ψήνουμε στο φούρνο. Είναι πάρα πολύ νόστιμα τα συγκεκριμένα. Θες να τα βάλεις και αυτά μέσα, χωράνε? Νομίζω ότι δεν θα χωρέσουν. Έχουμε πάρει το... Λοιπόν, θα σας δείξω ότι έχουμε πάρει από κρέα. Κρέα, ωραία τα λέω. Έχουμε πάρει κιμά, αρκετά μπόλικο μεγάλο. Έχουμε πάρει μοσχάρι, το οποίο μας το έχουν, όπως βλέπετε, είναι κομμένο σε λωρίδες. Μάλλον για κινέζικο, θα δούμε γιατί άλλο. Και πήραμε και μπουκίτσες κοτόπουλου. Τώρα θα δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Έχουμε πάρει και αυτό για το κινέζικο. Ναι. Είναι ριζομακάρονα. Και πήραμε και αυτήν εδώ την τεριάκι σος για να φτιάξουμε πάλι κινέζικο, γιατί είχαμε φτιάξει και μας άρεσε πάρα πολύ. Βάζει εσύ, μαμά, να λέω εγώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε πάρει τυράκια medium cheddar. Αρέσει στην Εφέλη με το πρωινό της. Της βάζουμε ένα τυράκι, ψωμάκι και αυγό. Κάτσε γιατί δεν εστιάζει. Μοτσαρέλα φρέσκια. Και αυτά εδώ είναι πάρα πολύ ωραία. Τα ζήλεψε η μαμά. Ναι, τα ζήλεψα. Είναι κρέμα παρφέ. Έτσι πρέπει να είναι. Ναι, αλλά να τα δούνε. Ναι. Είναι κρέμα παρφέ με ζελέ, πορτοκάλι και φράουλα, κομματάκια ζελέ μέσα. Πάρα πολύ Τα ωραία. είχαμε δοκιμάσει στους φίλους μας που πήγαμε και τις αρέσανε και τις τα βρήκα. Ναι. Λοιπόν, ένα γαλατάκι γαλατάκι. για να φτιάξω banana bread. Με φτιάξουμε. 2%. Ναι. Εδώ, που δεν το βρίσκω στην Ελλάδα και μου αρέσει πάρα πολύ. Pumpkin spice latte καφές με κολοκύθα. Starbucks. Ναι. Και επίσης βρήκα και αυτό εδώ. Φανταστική σαντιγί. Ναι, που είναι πάλι με κολοκύθα. Σκολοκύθα, σκηνώσουμε με κολοκύθα. Ναι. Έχω πάρει και αυτό, την κρέμα, που είναι κρέμα βανίλια, για να τις βάλεις στο καφέ σου ή στο γαλλικό ή στον εσπρέσο. Ακριβώς. Μία απλή σαντιγί. Δεν είναι απλή, είναι πολύ νόστιμη συγκεκριμένη πάρα πολύ ωραία. Την έβαλε πάνω στο banana bread μαζί μαζί με αυτό με το αυτή σιρόπι. Ναι, είναι Καραμέλα σιρόπι. γάλακτος, ναι, είναι. ναι, είναι εξαιρετική. Εδώ έχουμε πάρει τυρί. Taco Bell είναι ένα πολύ ωραίο μεξικάνικο μαγαζί. Για να βουτάει είναι Εφέλη τα Doritos της που της αρέσουν πολύ. Έναν φθινοπορεινό καφέ pumpkin spice φίλτρου. Τι θα έπαιρνε, μαμά? Θα το πάρω και στην Ελλάδα. Εννοείται, πάρε και αυτό. Την αγαπημένη μας λεμονάδα. Είναι πολύ ωραία γιατί έχει και σαν κομμάτια λεμονιού μέσα. Είναι πεντανόστιμη. Μία μαρμελάδα φράουλα. Το ζαχαρούχο μου. Η μαμά τώρα πίνει άλλο καφέ. Caesar sauce για τη σαλάτα και όχι μόνο. Εγώ τη βάζω και στο τόστ παντού όπου βρω δηλαδή. Α, και πήρα και αυτό. Που είναι... Ένα μικρό γάλα που πήρε η μαμά αμυγδάλου. Βλέπετε εδώ. Υπάρχουν όλα μεγάλα εδώ. Ναι, ξύδι. Λάδι, όπως βλέπετε εδώ είναι τσουρούτικα τα λάδια, είναι λίγο μικρά. Δεν πειράζει. Ναι. Σπαγκέτι και τα αγαπημένα μακαρόνια της Νεφέλης που είναι τα φιωγκάκια. Εδώ έχουμε πάρει ένα μείγμα για μπιφτέκια, σουτζουκάκια, διάφορα που έχει και σκόρδο μέσα και διάφορα καρικεύματα. Χαρτί κουζίνας. Πατατούλες.
Εδώ 2 μαρουλάκια. Του μαρουλιού. Ντοματίνια. Και λεμονάκια. και να σας δείξω και κάτι το οποίο δεν το έχουμε φάει, αλλά δεν πειράζει. Αυτά εδώ τα φανταστικά μαλακά μπισκότα που είναι S'mores. Είναι τέλεια, με σοκολάτα μέσα. Βλέπετε, τα έχουμε τιμήσει. Επίσης πήραμε πρώτη φορά και αυτά εδώ τα κεκάκια με κανέλα. Όπως βλέπετε είναι coffee cake. Είναι για να συνοδεύσουμε τον καφέ μας. Παγωτό Lotus, δεν το έχουμε ξαναδεί. Πρώτη φορά το βλέπουμε εδώ. Δεν ξέρω αν υπάρχει στην Ελλάδα κάτι αντίστοιχο, δεν έχω δει. Twix μπάρες παγωτό. Βούτυρο, αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο βούτυρο. Μαγειρική σόδα, γιατί την έχει πιάσει τη μαμά να κάνει εδώ πέρα γενικές. Τριμμένη παρμεζάνα. Το ψωμάκι της Νεφέλης, πολύ μαλακό, δείτε πόσο μαλακό είναι. Πήραμε εδώ και βλέπετε και ένα φυσιολογικό ρόδο του μωρού, πήραμε φυσιολογικούς θες. Και πήραμε και Swiffer για να καθαρίσουμε το πάτωμα. Και μωρομάντιλα με 99% νερό. Ξεχάσαμε να σας δείξουμε και 2 πολύ ωραίες πίτες που πήραμε. Pumpkin pie, με κολοκύθα όπως βλέπετε. Θα τη δοκιμάσω, είναι πρώτη φορά, δεν έχω ξαναδοκιμάσει έτσι πίτα με κολοκύθα. Και αυτή εδώ που είναι με μήλο, είναι εξαιρετική. Μιλόπιτα δηλαδή. Ναι, είναι εξαιρετική, με κρίμα από πάνω. Ναι, είναι σε ταψάκι, τις βάζετε, τις ψήνετε και είναι έτοιμες, δεν κάνετε τίποτα άλλο. Τη δοκίμασα στο σπίτι των φίλων μας και μ' άρεσε πάρα πολύ, οπότε... Είναι σαν σπιτική. Ναι, λες και την έχεις φτιάξει στο σπίτι, είναι εξαιρετική. Αυτά ήταν τα ψώνια μας και τι κάνουμε? Πάμε να τα τακτοποιήσουμε. Και μετά τα ψώνια είπαμε να πάμε στην παιδική χαρά να παίξουμε. Ναι, όλα τα παιδάκια μαζί. Εδώ η Νεφέλη με τον μπαμπά της είπα να παίξει λίγο ποδόσφαιρο. Της κάνει προπόνηση. Παίζουν εκεί με την μπάλα λίγο, μετά πήγαμε τσουλήθρα. Γενικά της αρέσει να πηγαίνει στην παιδική χαρά, οπότε είπαμε να κλείσουμε την ημέρα μας έτσι με λίγο παιχνίδι, για μικρούς και μεγάλους. Οπότε κάπου εδώ θα σας αφήσουμε να περνάτε όμορφα. Να ευχηθούμε και χρόνια πολλά σε όλους όσους γιόρταζαν, γιατί ανεβάσαμε το βίντεο εμείς μετά της Παναγίας. Ελπίζουμε να περάσατε όμορφα με τις οικογένειές σας. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είσαστε υγιείς. Αν σας αρέσουν τα βιντεάκια μας, μην ξεχνάτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας για να βλέπετε περισσότερα βίντεο που θα έρθουν. Από την Αντιγόνη και τη Ρούλα, φιλάκια πολλά! I woke up today feeling like royalty. The sky is dripping gold and wrapping around me. Life can be so wonderful, warm and gentle light. Nothing's gonna bring me down, I'm feeling so divine.